Γεια σας παιδιά και είμαι 13 forever here. Εδώ τέλος πάντων. Η XX πάω killer XX επειδή δεν ξέρω, εσείς θα μου πείτε αν μου χάκαναν το account. Πάμε στο πρώτο μου πρόγραμμα. Λοιπόν, κάνω sign in εδώ πέρα. Call of Duty Black Ops 2. Enter. So, I got a PS3 controller as you can see. Έχω ένα controller του PlayStation 3 και θα σας δείξω ένα πρόβλημα που μου έχει γίνει τώρα τελευταίο. Μου γράφει αυτό το μήνυμα. Στα αγγλικά λέει The save data for Call of Duty Black Ops 2 is corrupt and must be deleted. Select OK to select save data to delete or press the PS button to quit. Στα ελληνικά λέει αποθηκευμένη ό,τι έχω αποθηκεύσει τέλος πάντων στο Call of Duty Black Ops 2 έχει κοπεί και πρέπει να το κάνω delete. Να πατήσω OK για να κάνω delete ή να πατήσω το κουμπί PS εδώ πέρα για να κάνω quit. Λοιπόν λέμε OK. Call of Duty Black Ops 2. Ωραία. Πάλι. The save data will be deleted. Are you sure you want to continue? Λέει πως το αποθηκευμένο ότι έχει γίνει τέλος πάντων θα γίνει delete, θα διαγραφεί, θέλει να συνεχίσει. Φυσικά και πάμε. An error occurred during the delete operation. Έγινε ένα λάθος όπως έκανα delete. Δεν μου γράψε καν ότι έκανα delete. Πάμε. Λοιπόν, αυτό μου γίνεται κάθε μέρα, κάθε μήνα, δεν ξέρω όποτε παίζω. PS button, και quit game. Ok, κάνω quit game. So, I'm going to okay, and signed out is the same thing. Okay, και όταν δεν είμαι online είναι το ίδιο πράγμα. Συγγνώμη που μιλάω αγγλικά, αλλά δεν ξέρω, μου έρχεται μόνο του. Τέλος πάντων. Λοιπόν, το ίδιο μήνυμα. Κοιτάξτε, πάλι το ίδιο. Ωραία, λοιπόν, PS button, quit game. Κάνω quit game, δεν το παιχνίδι. Ωραία, πάω στο άλλο μου προφίλ. Αυτό θα είμαστε εφεδρικό σε περίπτωση που θα γινόταν αυτό. Λοιπόν, sign in, περιμένουμε. Λοιπόν, είμαι signed in, πάω στο Call of Duty, Black Ops 2. Δεν μου γράφει κανένα μήνυμα, αν θέλετε να συνεχίσει, κοιτάξτε, να δείτε πού θα γράψετε. Να δούμε. Τώρα, εντάξει, έχω βάλει να πηγαίνει απευθείας στο multi player. Τίποτα. Δεν μου γράφει μήνυμα, δεν μου γράφει τίποτα. Λοιπόν, ας κάνουμε quit game τώρα. Αν μπορείτε να με βοηθήσετε ή ξέρετε πώς να το αντιμετωπίσω αυτό το πρόβλημα, παρακαλώ γράψτε το για σχόλιο, κάντε εγγραφή, subscribe όπως το γράφει και
εύχομαι να βρείτε μια λύση και εσείς να με βοηθήσετε. 2